Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο Ask the Guitar Coach. Σήμερα έχουμε μια ερώτηση από το φίλο μας το Λευτέρη, ο οποίος ρωτάει: Γιάννη, θέλω να πάρω μια κιθάρα και αναρωτιέμαι κατά πόσο πρέπει να πάρω καινούρια ή να κοιτάξω κάποια μεταχειρισμένη, έτσι ώστε να πάρω καλύτερο όργανο με λιγότερα χρήματα. Εσύ τι προτείνεις? Λευτέρη μου, θα σου πω εγώ τι κάνω και από εκεί και πέρα θα κρίνεις εσύ κατάλληλα το τι ταιριάζει και τι όχι για σένα. Εγώ γενικά προσπαθώ να βρίσκω καλές ευκαιρίες σε μεταχειρισμένα όργανα. Υπάρχουν πολλοί φόβοι στον κόσμο ότι άμα η κιθάρα είναι μεταχειρισμένη θα έχει κάποια προβλήματα ή για να την πουλάει ο άλλος κάτι δεν θα πηγαίνει καλά με αυτήν ή κάτι τέτοιο. Εγώ δεν πιστεύω ότι ισχύει αυτό το πράγμα. Έχω αγοράσει πάρα πολλές κιθάρες και έχω πουλήσει κιόλας πολλές κιθάρες από αυτές που έχω αγοράσει και ποτέ δεν την πούλησα την κιθάρα επειδή είχε κάποιο πρόβλημα. Οι συνηθισμένοι φόβοι λοιπόν είναι οι εξής. Το πρώτο πράγμα είναι μήπως έχει κάποιο πρόβλημα, δομικό πρόβλημα η κιθάρα. Αυτό είναι κάτι το οποίο μπορείς να το ελέγξεις εύκολα και εσύ, αλλά και κάποιος τεχνίτης. Πρώτα απ' όλα, αν υπάρχει κάποιο σπάσιμο. Τα πιο συνηθισμένα σπασίματα είναι είτε εδώ στο headstock, είτε μέσα, είτε εδώ, είτε εδώ. Λοιπόν, συνήθως στις βίδες, αν είναι bolt-on η κιθάρα. Αυτό είναι κάτι το οποίο φαίνεται με γυμνό μάτι. Και επίσης, αν την πας την κιθάρα σε ένα τεχνίτη, το οποίο είναι κάτι το οποίο το προτείνω πραγματικά, για να την κοιτάξει, μπορεί να σου πει και κάτω από την μπογιά αν έχει συμβεί κάτι τέτοιο. Αυτό λοιπόν λύνεται. Γενικά, η κιθάρα που έχει κάποιος στο σπίτι του και παίζει και μελετάει, δεν πρόκειται να έχει κάποια ιδιαίτερα προβλήματα. Προβλήματα θα δεις σε κιθάρες που έχουν άνθρωποι που είναι επαγγελματίες, που παίζουν έξω σε μαγαζιά, που μπορεί η κιθάρα να έχει πέσει, να έχει φάει μπύρες, να έχει χτυπηθεί γύρω-γύρω, να έχει περάσει πολλές μεγάλες αλλαγές θερμοκρασίας. Αυτά είναι σημαντικά πράγματα, δηλαδή να τη βάζει, να τη βγάζει από το αμάξι συνέχεια, τέτοια θέματα. Γενικά όμως δεν θα πρέπει να σε ανησυχεί αυτό το πράγμα. Προσωπικά έχω αγοράσει πάνω από 30 κιθάρες στα διάφορα χρόνια που ασχολούμαι και έχω πουλήσει και πολλές από αυτές. Δεν είχα σχεδόν ποτέ πρόβλημα. Το όταν λέω σχεδόν ήταν μία φορά που ένα όργανο είχε κάποιες ρογμούλες επειδή είχαν δεθεί πολύ σφιχτά οι βίδες. Τι προτείνω λοιπόν να κάνεις συγκεκριμένα? Αν έχεις δάσκαλο, πριν αγοράσεις την κιθάρα, θα την πας στο δάσκαλό σου να τη δει. Και ιδανικά μετά θα την πας, αφού πάρεις το OK από το δάσκαλο, και σε ένα τεχνίτη να τη δει. Θα το πληρώσεις κανονικά την τιμή της ρύθμισης, ώστε να ελέγξει την κιθάρα. Όπως ακριβώς θα έκανες ή θα κάνεις μετά από χρόνια και για ένα μεταχειρισμένο αυτοκίνητο δηλαδή. Το πας για να το τσεκάρει. Από την άλλη, για να σου πω και την άλλη οπτική γωνία, όταν αγοράζεις μια μεταχειρισμένη κιθάρα, είσαι περιορισμένος στα μοντέλα που είναι σχετικά συνηθισμένα στην αγορά και στα χρώματα αυτά. Δηλαδή, αν ψάχνεις κάτι ειδικευμένο, ψάχνεις ας πούμε ένα σπάνιο χρώμα της custom shop Gibson, οτιδήποτε, θα είναι πιο δύσκολο να το βρεις σαν μεταχειρισμένο σε αντίθεση με καινούργιο που απλά την παραγγέλνεις εσύ. Το σημαντικότερο πλεονέκτημα όμως είναι το οικονομικό. Δηλαδή, αν έχεις ένα budget της τάξης των 1.000 ευρώ, σε μεταχειρισμένη κιθάρα, 1.000 ευρώ αντιστοιχούν με μια κιθάρα που καινούργια θα έκανε περίπου 1.700 με 1.800. Οπότε, ουσιαστικά, έχεις αλλάξει κατηγορία οργάνου. Δηλαδή, έφυγες από μια intermediate προς το καλή κιθάρα και πήγες σε μια καλή κιθάρα. Για μένα αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Και εκεί θέλω να καταλήξω. Αν αυτό που σε ενδιαφέρει είναι το να πάρεις την καλύτερη δυνατή κιθάρα που μπορείς να έχεις στο budget που έχεις εκείνη τη στιγμή, τότε θα σου λέγα να πας σε μεταχειρισμένο. Αν σε ενδιαφέρει όμως να πάρεις ακριβώς το χρώμα που θέλεις, ακριβώς το μοντέλο που θέλεις, που σου τραβήξει την προσοχή και όλα αυτά, τότε η καινούρια κιθάρα είναι μονοδρόμος. Αυτά από μένα και τα λέμε στο επόμενο Ask the Guitar Coach.